Για να γίνεις διάσημη στο YouTube, πρέπει να κάνεις κάποια βασικά βίντεο. Νούμερο 1. Tag. What's in my bag? Tag. Τι έχω μέσα στην τσάντα μου. Μείνε μαζί μου και θα μάθεις πολλά. Και τώρα ώρα για το αγαπημένο μας tag. Τι έχω μέσα στην τσάντα μου. Λοιπόν, εντάξει, εμένα δεν είναι πολύ μεγάλη τσάντα μου, έχει τα πολύ βασικά. Εγώ πάντα κουβαλάω μία μικρότερη τσάντα σε περίπτωση που θέλω να βγω κάπου μετά και δεν γίνεται να κουβαλάω όλη αυτή την κουμούτσα. Και για να είμαι και σίγουρη, γιατί εντάξει, κάποιες φορές θες να πας για απογευματινό καφέ, κουβαλάω και ένα για βραδινό. Ένα μπισκοτάκι είναι πάντα απαραίτητο. Και επειδή δεν ξυπνάω και πολύ εύκολα, και ένα καφέ. Σάινι καφέ εννοείται, έτσι, μην ξεχνιόμαστε. Και επειδή εντάξει δεν θέλω και μόνο για ένα γλυκάκι, θέλω για ένα αλμυρό, ένα πατατάκι χρειάζεται απαραίτητα. Από πότε είναι αυτά στην τσάντα μου μέσα. Καλά, βούρτσα δεν το συζητώ. Εντάξει, παιδί μου, φτάνεις κάπου να μην χτενιστείς. Και πιστολάκι, γιατί αυτός ο καιρός φριζάρει το μαλλί απίστευτα, μιλάμε, απίστευτα, έχω συγχυστεί. Και εντάξει, τώρα αυτές τις μέρες όλο βρέχει και είμαι συνέχεια με μια ομπρέλα στο χέρι, η οποία ξέρετε πως βαραίνει την τσάντα. Εντάξει, είμαι και ψυχόπονος άνθρωπος, κουβαλάω και μια δεύτερη γιατί δεν ξέρεις ποιον θα συναντήσω στον δρόμο. Μπορεί να είναι ο George Clooney δίπλα μου και να μου πει μήπως έχετε μια ομπρέλα. Do you have an umbrella? Τι θα του πω, όχι. Και εκεί που θα είμαστε με τον Λεωνάντο Ντικάπριο που θα μου έχει ζητήσει την ομπρέλα, να μην το προσφέρω μια μπυρίτσα. Σάινι μπυρίτσα. Δεν το συζητώ. Εντάξει κι εγώ να μην πιω μία. Σάινι μπυρίτσα. Και εκεί που θα είμαστε και θα καθόμαστε, άμα θέλει να καπνίσει ο άνθρωπος, να μην έχω ένα τασάκι, γίνεται. Και μετά, αφού έχουμε πιει την μπυρίτσα μας, πρέπει να συνεχίσω τη διαδρομή μου. Τι ωραία που θα ήταν να συναντήσω τον Τζόνι Ντεπ. Εγώ επίσης δεν μπορώ να πηγαίνω σε σπίτια και να πίνω καφέδες από ξένες κούπες. Και δεν ξέρω αν κι εσείς είστε θυσμένοι, αλλά εγώ είμαι θυσμένη στη φρουτόκρεμα. Σάιν φρουτόκρεμα. Μόνο για τα μωρά, δηλαδή εμείς δεν έχουμε δικαίωμα στην απόλαυση. Και εντάξει, όταν φτάσω στον προορισμό, θέλω να νιώθω σαν στο σπίτι μου. Να βάλω τις φωτογραφιούλες μου, να καμαρώνω τους δικούς μου. Γιατί σαν την οικογένεια παιδιά δεν έχει πουθενά, να ξέρετε. Και επειδή είμαι και λίγο ατσούμπαλη, πάντα κουβαλάω μαζί μου ένα shiny wash, οπωσδήποτε. Γιατί τα στράφτει όλα στη στιγμή. Και εντάξει, τα δημητριακά τώρα απαραίτητο. Άμα έχεις και την κούπα μαζί, ρίχνεις μέσα κατευθείαν τα δημητριακά και κάνεις ένα φαγητάκι υγιεινότατο. Και εντάξει, καλοκαίρι είναι ακόμα ρε κορίτσια. Άμα δεν έχεις μαζί σου και μία βεντάλια λίγο να δροσιστείς, μπορείς να πεθάνεις άνετα. Α! Το αγαπημένο μου καπελάκι. Λατρεύω τα καπέλα εσείς. Και μου πάνε. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό για μένα, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ το διάβασμα. Δεν διαβάζω πολύ. Όσο διαβάζει περίπου ο μέσος Έλληνας, ρε παιδί μου, εντάξει. Τώρα για ελαφρύ, έχω αυτό, μια κοινωνιολογία χρειάζεται λίγο για ένα ελαφρύ διάβασμα, ρε παιδί μου, έτσι τα απογεύματα, όταν βρίσκεσαι μέσα στο λεωφορείο. Εντάξει, έχω και κάτι πιο βαρύ. Ψυχιατρική. Εντάξει, είναι ο καθένας τι σπουδάζει. Εμένα δεν το σπουδάζω. Αλλά μου αρέσει να το διαβάζω. Αυτά είναι τα καθημερινά μου. Τώρα εντάξει, έχω σε εβδομαδιαία βάση και άλλα. Αλλά δεν γίνεται να μην υπάρχουν μες στην τσάντα μου. Εγώ παθαίνω αμόκ χωρίς βιβλία. Εντάξει, αυτό είναι πολύ καλό. Χωρίς αυτό δεν γίνεται. Εντάξει, και αυτά τα δύο απλά τα αγαπώ. Αυτό δεν το έχω ξεκινήσει ακόμα. Για να δω τι άλλο έχω εδώ μέσα. Α! Εντάξει, σιδεράκι. Χωρίς το σίδερο, κορίτσια πουθενά. Κάτι να τσαλακωθεί, απευθείας το βάζεις στην πρίζα, τσακ! Ίσιο, σαν καινούριο. Ουχ! Καλά, αυτά τα είχα ξεχάσει. Καταπληκτικό βιβλίο. Και έχω και το νούμερο 2. Και αυτό το έχω διαβάσει, καταπληκτικό. Αχ, τι άλλο έχουμε εδώ μέσα, για να δω. Οχ, αυτή που βρέθηκε εδώ. Τσιχλίτσα για δροσερή αναπνοή πάντα. Αλλά από κάπου μου έφυγε αυτή τώρα. Το αγαπημένο μου γλυκό του κουταλιού. Κάστανο. Καταπληκτικό. Όχ, να το καλέ. Λέω κι εγώ. Απ' την Κυριακή μου έφυγε η τσίχα. Έχω εθισμό.
Εντάξει, και γλυκό τριανταφυλάκι, γιατί το καλοκαίρι θέλει τριανταφυλάκι, ρε παιδί μου, δεν λέει για κάστανο. Αλουμινόχαρτο, άμα θέλει κανείς να το τυλίξω. Ντροπή, αφού τα έχω μαζί μου, γιατί. Και χαρτί κουζίνας, άμα θέλουμε να σκουπιστούμε. Να ορίστε, τώρα εμένα μου χρειάστηκε λίγο. Χαρτομάντιλα. Τα χαρτομάντιλα τελειώνουν στο πιτσφιτίλι. Δεν είναι για χαρτομάντιλα, δεν μπορώ. Εγώ θέλω να έχω την άπλα μου, την άνεσή μου. Λοιπόν, κορίτσια, νομίζω αυτά ήτανε. Δεν έχω κάτι άλλο. Καλά, κλειδιά και λεφτά. Πού να το κουβαλάω κι αυτά, δεν χωράνε. Στα μάξι τα αφήνω, εννοείται. Και άμα χρειαστεί, πάω τα παίρνω, ξέρετε. Στο είπα ότι μαζί μου θα μάθεις πολλά. Μείνε και θα μάθεις περισσότερα.